Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ραφαήλ Κεφαλάς. Είμαι μηχανολόγος μηχανικός και application engineer στην εταιρεία AlphaSolid και μαζί θα δούμε κάποια tips and tricks όσον αφορά το Eswood. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά θα δούμε επιγραμματικά το τι θα δούμε σήμερα. Οπότε θα δούμε πώς να εξάγουμε κάποια barcode στο νέο system report του Eswood. Θα δούμε πώς να μπορούμε να αλλάξουμε γλώσσα στα operation στις κατεργασίες του Eswood. Για παράδειγμα, μπορούμε να ορίσουμε ελληνικά σε κάποιες κατεργασίες. Θα δούμε πώς να δημιουργούμε εσωτερικές σκοπές στα Eswood Box, εσωτερικά δηλαδή των Eswood Box. Θα δούμε πώς να εξάγουμε το logo της εταιρείας μας στα έγγραφα του Eswood Report, κάτι πολύ σημαντικό. Θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε εισαγωγή κατόψεων ή αρχείων DWG γενικότερα μέσα στο SolidWorks. Θα δούμε πώς μπορούμε να επαναχρησιμοποιήσουμε τα offcuts ή τα ρετάλια, έτσι αν θέλετε, των panels με τη χρήση του Eswood Nesting. Θα δούμε πώς να χρησιμοποιούμε σωστά τη βιβλιοθήκη των Eswood Profiles. Είναι μια βιβλιοθήκη που στην ουσία είναι μπροστά στα μάτια μας, αλλά από ό,τι έχω δει, πολλοί δεν τη γνωρίζουν και δεν τη χρησιμοποιούν, οπότε καλό είναι να το δούμε. Και θα δούμε πώς να κάνουμε χρήση έτσι, του Panel Manager. Τώρα, πριν ξεκινήσουμε και δούμε όλα αυτά τα βιντεάκια, θα ήθελα όλοι έτσι να σκανάρετε το επόμενο QR code, έτσι για να δούμε λίγο σε τι επίπεδο βρισκόμαστε έτσι, στο Eswood, να δούμε πόσο εξοικειωμένοι είμαστε. Οπότε πάρτε ένα λεπτάκι να το σκανάρετε. Με το κινητό. Ναι, με το κινητό, ναι. Είμαι σίγουρος ότι όλοι είμαστε expert. Τέλεια, ωραία. Ωραία, γενικά θα δούμε κάποια... Τέλεια. Γενικά θα δούμε κάποια tips and tricks που αφορούν τους πάντες, έτσι. Είτε είμαστε στα πρώτα μας βήματα, είτε είμαστε expert, έτσι. Τέλεια, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Θα δούμε λοιπόν τα tips and tricks στη μορφή βίντεο. Οπότε θα μου επιτρέπετε ενδεχομένως να σταματάω σε κάποια σημεία για να εξηγώ κάποια πράγματα. Οπότε πάμε να δούμε πώς να εξάγουμε έτσι, τα barcodes σε λίστες στο νέο System Report. Το νέο System Report λοιπόν είναι μια καινούργια προσθήκη στο 2024, στην έκδοση του 2024. Αρχικά ανοίγω εδώ πέρα κάποια panels έτσι για να δούμε ότι κανένα αρχείο δεν έχει κατεργασίες CAM επάνω του, για το CNC μας δηλαδή. Οπότε πολύ γρήγορα με τη χρήση του Eswood CAM Copy έρχομαι και περνάω κατεργασίες επάνω σε αυτά τα panels. Υπάρχει επίσης σχετικό βίντεο tutorial πώς γίνεται αυτή η διαδικασία. Οπότε βλέπουμε ότι πλέον σε όλο μου το project έχουν περαστεί κάποια προγράμματα CAM και εξάγοντας το Eswood Design Report θα δούμε το νέο System Report, το οποίο ανοίγει σε έναν browser. Ανοίγουμε λοιπόν αυτό το αρχείο και πάμε στις λίστες με τα προγράμματα. Και το νέο System Report αυτό μας βοηθάει διότι ο χρήστης έχει τη δυνατότητα από μόνος του να κάνει modify, να επεξεργαστεί δηλαδή τις κολόνες που βλέπει και να προσθέσει δικές του ενδεχομένως στήλες. Και φυσικά μπορεί να κάνει save αυτό το view, αυτή την όψη σελίδας που βλέπει για να την επαναχρησιμοποιήσει και να το βλέπει συνέχεια και σε μελλοντικά project. Οπότε εδώ πέρα ερχόμαστε και σετάρουμε τα barcodes. Εδώ πέρα εννοείται ότι μπορούμε να ορίσουμε και barcode αλλά και QR code. Οπότε επιλέγοντας το barcode βλέπουμε ότι πολύ γρήγορα μας έχει εμφανιστεί αυτή η στήλη. Και στη συνέχεια απλά έρχομαι και μετακινώ αυτή τη στήλη έτσι στα αριστερά. Όπως είπαμε, αυτή τη στήλη μπορούμε να την κάνουμε, αυτή την όψη μάλλον μπορούμε να την κάνουμε save, έτσι ώστε πάντα ο χρήστης μπορεί να βλέπει ας πούμε το default view ή μπορεί να βλέπει το view με το barcode. Οπότε σε κάθε project που θα εξάγει, πολύ γρήγορα επιλέγω να δω αυτή την όψη, βλέπω τα barcodes, ενδεχομένως τα εκτυπώνω και προχωράμε.
Το επόμενο που έχουμε να δούμε είναι πώς να μετονομάσουμε στα ελληνικά ή όπως θέλουμε τις κατεργασίες του Eswood. Εδώ πέρα εννοείται ότι μπορούμε να γράψουμε και στη μορφή Greeklis, μπορούμε να γράψουμε και στα ελληνικά, δεν έχουμε κάποιον περιορισμό. Οπότε πηγαίνοντας στα tools Eswood Cam και settings, έχουμε τη δυνατότητα στο custom operation names να επεξεργαστούμε και να μετονομάσουμε κάποια συγκεκριμένη κατεργασία, κάποιο operation. Οπότε εδώ πέρα βλέπετε υπάρχει όλη η λίστα με όλα τα operations έτσι που υπάρχουν στο Eswood και εννοείται ότι μπορούμε να φιλτράρουμε και με ποια εργαλεία θέλουμε να εμφανίζεται αυτό το operation. Για παράδειγμα, όταν θα κάνω ένα φινίρισμα στα pockets με ένα συγκεκριμένο κοπτικό εργαλείο, τότε να μου εμφανίζεται η συγκεκριμένη μετονομασία, το συγκεκριμένο operation. Οπότε μπορώ να τα φιλτράρω και αυτά. Εδώ πέρα θα δούμε ότι έχω δημιουργήσει 3 operation, έχω κάνει 3 μετονομασίες. Και εδώ πέρα βλέπουμε τα φίλτρα που έχουμε να ορίσουμε. Εννοείται ότι μπορούμε να ορίσουμε φίλτρα ακόμα και για κάποια μηχανή. Οπότε, αν έχουμε πολλές μηχανές στο εργοστάσιο μας, να μετονομάσουμε συγκεκριμένα operations για συγκεκριμένες μηχανές. Οπότε, δημιουργώντας εδώ πέρα μια κατεργασία outline το συγκεκριμένο εργαλείο που έχω επιλέξει, βλέπουμε ότι μπορώ να έρθω να επιλέξω την κατεργασία ξεχόνδρισμα. Αντίστοιχα για την κατεργασία drillings, έρχομαι και επιλέγω το operation τρύπημα. Ξαναλέω, όλα αυτά είναι custom, εννοείται ότι μπορούμε να τα πειράξουμε να τα ορίσουμε όπως θέλουμε. Βλέπουμε την κατεργασία φινιρίσματα τυχώματα. Οπότε αυτό είναι και το συγκεκριμένο έτσι, tip, αν θέλετε. Και πάμε στο επόμενο που είναι το πώς να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργούμε εσωτερικές κοπές, εσωτερική αφαίρεση υλικού με τη χρήση των Eswood Box. Μέχρι τώρα ξέραμε ότι οι κοπές και τα machinings που γίνονται στα Eswood Box εφαρμόζονται εξωτερικά του Eswood Box. Εδώ πέρα θα δούμε ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια sketch, αριστερά και δεξιά, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε κάποια machinings. Εδώ πέρα θα δούμε ότι στο συγκεκριμένο machining που πάω να δημιουργήσω έχω ορίσει το βάθος 0. Ωστόσο, το σταματήσω λίγο για να το δούμε. Ωστόσο εδώ πέρα έχω ορίσει ένα script όπου έχω γράψει αυτό που βλέπετε. Αυτό που βλέπουμε στην ουσία ορίζει ότι το βάθος κοπής του machining θα είναι όσο το μήκος του box. Άρα λοιπόν σε όλο το μήκος του box θα έρθει να γίνει ένα machining. Άρα λοιπόν όταν θα έρθω να τοποθετήσω αυτό το box σε ένα frame θα μου δημιουργήσει αφαίρεση υλικού όσο είναι το μήκος του box. Άρα λοιπόν δεν ορίζω καθόλου βάθος και ορίζω απλά ένα script. Και θα το δούμε τώρα πώς θα εφαρμοστεί. Ανοίγω λοιπόν ένα frame, το οποίο είναι ένα απλό κουτί και στο οποίο έχω ορίσει κάποια επίπεδα. Θα δούμε εδώ πέρα εσωτερικά υπάρχουν κάποια επίπεδα. Οπότε έρχομαι να εισάγω το box που έφτιαξα προηγουμένως. Ορίζω λοιπόν εδώ πέρα όλα τα επίπεδα που θέλω, έτσι αριστερά, δεξιά, μπρος, πίσω και πάνω κάτω. Οπότε ορίζω ότι το box θέλω να τοποθετηθεί σε αυτό το σημείο. Τώρα μόλις τοποθετηθεί σε αυτό το σημείο θα δούμε ότι έχει γίνει η αφαίρεση υλικού σε όλα τα υπόλοιπα panels. Άρα λοιπόν γίνεται η αφαίρεση υλικού σε όλα τα panels εσωτερικά του frame και έρχεται και τοποθετείται στη θέση του αυτό το box. Εδώ πέρα θα δούμε, έχω ορίσει έτσι αν θα είναι το box αυτό με κολόνα ή με ένα ράφι, οπότε ο χρήστης έχει και αυτή τη δυνατότητα και η αφαίρεση υλικού έχει προσαρμοστεί. Εννοείται τώρα ότι όλα τα προγράμματα για το CNC έχουν ανανεωθεί, έτσι το βλέπουμε και εδώ και είναι έτοιμα για να τα στείλουμε για κοπή. Πάμε να προχωρήσουμε και να δούμε επίσης κάτι έτσι αρκετά σημαντικό. Εδώ πέρα θα δούμε λοιπόν πώς να εμφανίσουμε το logo της εταιρείας μας στα έγγραφα που εξάγει το Eswood. Είναι μια πάρα πολύ απλή διαδικασία. Ωστόσο καλό είναι να υπάρχει έτσι σε βίντεο για να έχουμε πρόσβαση ανά πάσα στιγμή. Εδώ πέρα λοιπόν θα δούμε ότι στα Eswood Data, μέσα στον φάκελο
documents, στα Eswood Data, dat, document και resources, υπάρχουν 3 φωτογραφίες, οι οποίες ονομάζονται Efficad, Efficad 0 και Efficad 1. Αυτές οι φωτογραφίες είναι προφανώς το logo της Eswood, οπότε εγώ αυτό που κάνω στην ουσία είναι έρχομαι και τις μετονομάζω αυτές τις 3 φωτογραφίες και στην ουσία έρχομαι και παίρνω το δικό μου logo, δημιουργώ 3 αντίγραφα και ουσιαστικά τα μετονομάζω σε Efficad, Efficad 0 και Efficad 1, έτσι ώστε να τα αντικαταστήσω στον ήδη υπάρχον φάκελο και άρα πάντα το πρόγραμμα, το λογισμικό να τραβάει πλέον το logo της δικιάς μου εταιρείας. Το μόνο που χρειάζεται είναι να κάνουμε μία μετονομασία και αντιγραφή, επικόλληση μέσα σε αυτό το φάκελο. Αυτή η αντικατάσταση που κάναμε τώρα αφορά τα αρχεία HTML που ανοίγουν σε έναν browser. Για τα αρχεία Excel και PDF θα πρέπει να έρθω μέσα σε αυτό το αρχείο, όπως είδαμε, και απλά ουσιαστικά να έρθω να αντικαταστήσω το logo της Eswood με αυτό της εταιρείας μου. Οπότε πάλι πολύ γρήγορα από εδώ πέρα έρχομαι, βρίσκω το logo της εταιρείας μου και απλά κάνω αντικατάσταση, δεν κάνω κάτι άλλο. Εντάξει, κάνουμε αντικατάσταση σε όλες τις φωτογραφίες, σε όλα τα sheets του Excel αυτού. Και save. Τώρα μόλις εξάγουμε ένα report, θα δούμε έτσι τα αρχεία που θα γίνουν εξαγωγή ότι θα έχουν πλέον το logo της εταιρείας μας. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι τα αρχεία HTML πλέον έχουν το δικό μας logo και τα αρχεία Excel και PDF το ίδιο. Εντάξει, οπότε και αυτό είναι κάτι σημαντικό να το γνωρίζουμε. Και πάμε να προχωρήσουμε έτσι ώστε να δούμε πώς μπορούμε να εισάγουμε αρχεία DWG, έτσι κατόψεις, στο Eswood. Εδώ πέρα λοιπόν έρχομαι απλά και σέρνω ένα αρχείο DWG μέσα στο SolidWorks. Απλά το σέρνω από το φάκελο μέσα στο SolidWorks. Στη συνέχεια με ρωτάει αν θέλω να εφαρμόσω όλα τα layers ή αν θέλω να εξαιρέσω κάποιο layer. Οπότε επιλέγω ό,τι θέλω να εμφανίσω και επιλέγω στο Finish. Εδώ πέρα θα δούμε ότι ουσιαστικά έχει έρθει και έχει περάσει αυτή η κάτωψη. Είναι όλος αυτός ο χώρος. Στη συνέχεια μπορούμε να ανοίξουμε ένα αρχείο frame, όπου στην πραγματικότητα θα είναι ο χώρος που θα δημιουργήσω, έτσι το layout. Τώρα ένας δεύτερος τρόπος για να εισάγουμε το DWG είναι να ανοίξουμε αυτό το αρχείο σε ένα 2D λογισμικό, για παράδειγμα το Draft Site. Το Draft Site είναι αντίστοιχο λογισμικό με το AutoCAD, οπότε από εδώ πέρα ωραία, αυτό που έλεγα γενικά είναι ότι μπορούμε να έρθουμε στο 2D λογισμικό μας, π.χ. στο AutoCAD ή στο Draft Site, και να κάνουμε αντιγραφή, επικόλληση όλες τις γραμμές, έτσι, από αυτό το αρχείο μέσα σε ένα sketch, έτσι, του SolidWorks. Τώρα, αν αυτό δεν έχει τοποθετηθεί σωστά στον χώρο, εννοείται ότι μπορούμε να επιλέξουμε πάλι, έτσι, όλες τις γραμμές από το σχέδιό μας και να κάνουμε move entities, έτσι ώστε ενδεχομένως να τα φέρουμε στην αρχή των αξώνων. Οπότε εδώ πέρα βλέπουμε ότι μετακινούμε απλά τα σημεία και στη συνέχεια ερχόμαστε να τοποθετήσουμε τα frames, έτσι, τα έπιπλα που έχουμε δημιουργήσει. Γενικά αυτό που προτείνω εγώ σε αυτές τις περιπτώσεις είναι, εντάξει, εδώ πέρα βλέπουμε μια κάτωψη από έναν ολόκληρο χώρο. Ενδεχομένως το πιο σωστό και το πιο πρακτικό είναι να δημιουργούμε κάποιο layout, έναν χώρο από συγκεκριμένα δωμάτια. Αν δεν θέλουμε, ας πούμε, να φτιάξουμε όλο τον χώρο μέσα σε ένα αρχείο, καλό είναι να το φτιάχνουμε δωμάτιο-δωμάτιο, ας πούμε, και να είναι πιο πρακτικό.
Τώρα, το επόμενο που έχουμε να δούμε είναι το πώς μπορούμε να επαναχρησιμοποιούμε τα offcuts με τη χρήση του Edgewood nesting. Αυτό αφορά μόνο ανθρώπους, ας πούμε, που δουλεύουν με μηχανές nesting, οπότε πάμε να το δούμε. Εδώ πέρα λοιπόν ο χρήστης έρχεται να δημιουργήσει ένα nesting από το συγκεκριμένο project, επιλέγει σε ποια μηχανή θα έρθει να τοποθετηθεί και έχουμε εδώ πέρα το boards library, όπως το γνωρίζουμε, όπου εδώ πέρα ουσιαστικά δημιουργούμε βιβλιοθήκες από τα boards. Εδώ πέρα μπορούμε να ορίσουμε σε κάθε board πόσα offcuts να αφήσει, πόσα κομμάτια δηλαδή να αφήσει σαν ρετάλι. Οπότε εδώ πέρα έχουμε επιλέξει να αφήνει 2 πάντα. Οπότε ανάλογα με το τι έχουμε ορίσει, το λογισμικό ουσιαστικά υπολογίζει τα αντίστοιχα cuts και αφαιρεί το συγκεκριμένο υλικό. Τώρα μόλις ολοκληρώσουμε με το nesting, παρατηρούμε ότι τα offcuts έχουν εμφανιστεί στο δέντρο μας. Βλέπουμε εδώ πέρα υπάρχουν 2 αρχεία που ονομάζονται offcuts. Είναι αυτό το μικρό κομμάτι έτσι και αυτό το μεγάλο εδώ κομμάτι. Και εννοείται ότι μπορούμε αυτά να τα μετρήσουμε αν θέλουμε. Θα δούμε εδώ πέρα ότι έρχομαι και τα μετράω έτσι για να δούμε λίγο τις διαστάσεις. Επίσης θα δούμε εδώ πέρα ότι υπάρχει και μια αυτόματη κατεργασία που ονομάζεται offcut. Οπότε το πρόγραμμα, εφόσον έχει αντιληφθεί τα κομμάτια, έρχεται και τα κόβει κιόλας, κάνει και την κατεργασία για να κοπούν, για να μπορεί έτσι ο χειριστής της μηχανής να τα πάρει και να τα αποθηκεύσει ξανά. Έτσι έχουν εφαρμοστεί όλες οι κατεργασίες. Εδώ πέρα βλέπουμε την κατεργασία αυτή του offcut. Και τώρα μόλις εξάγουμε το τελικό μας Edgewood report, θα δούμε ότι το report εξάγει και ένα αρχείο XML με το οποίο μπορούμε να το αποθηκεύσουμε και να επαναχρησιμοποιήσουμε αυτά τα φύλλα. Θα δούμε ότι υπάρχει ένα αρχείο offcut export όπως το ονομάζεται. Είναι αυτό εδώ το αρχείο. Και αυτό το αρχείο στην πραγματικότητα, εντάξει, δεν μπορούμε να διαβάσουμε κάτι από αυτό, είναι ένα αρχείο XML. Ωστόσο αυτό το αρχείο μπορούμε να το εισάγουμε στο Edgewood, έτσι ώστε να ξανααντιληφθεί αυτά τα offcuts και να μπορέσω να τα επαναχρησιμοποιήσω. Οπότε έρχομαι ξανά στη βιβλιοθήκη με τα boards και έρχομαι και κάνω import boards. Κάνω εισαγωγή αυτού του αρχείου. Πάω στην τοποθεσία που έχει γίνει η εξαγωγή και επιλέγω open. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι το λογισμικό έχει αντιληφθεί τις διαστάσεις που είχαμε μετρήσει προηγουμένως. Θα κάνουμε εισαγωγή και βλέπουμε πλέον ότι μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο προφανώς αυτά τα ρετάλια, αν θέλετε, έτσι, που έχει αποθηκεύσει ο χειριστής της μηχανής, εννοείται ότι μπορούμε να τα επαναχρησιμοποιήσουμε και να κάνουμε optimize το nesting μας σε αυτά τα κομμάτια. Το επόμενο που έχουμε να δούμε είναι πώς να χρησιμοποιούμε έτσι σωστά τη βιβλιοθήκη με τα Edgewood profiles. Ουσιαστικά, αν δημιουργούμε ενδεχομένως κουφώματα, πόρτες, οτιδήποτε ορίζουμε προφίλ σε κάποιο πάνελ, αυτή η βιβλιοθήκη είναι πολύ χρήσιμη, έτσι. Οπότε θα δούμε ότι ανοίγω ουσιαστικά τη βιβλιοθήκη με τα profiles και θα δούμε εδώ πέρα ότι υπάρχουν ήδη έτοιμα κάποια. Ο καθένας δηλαδή στον υπολογιστή του που έχει το Edgewood έχει αυτά τα συγκεκριμένα profiles. Αυτά τα συγκεκριμένα profiles λοιπόν στην πραγματικότητα είναι απλά κάποια sketches, έτσι, δεν είναι κάτι παραπάνω. Θα δείτε εδώ πέρα υπάρχουν πολλά τέτοια sketches και εννοείται ότι και εμείς μπορούμε να προσθέσουμε τα δικά μας. Οπότε επιλέγω να δημιουργήσω ένα καινούριο και έρχομαι απλά και δημιουργώ το προφίλ που θέλω, το sketch δηλαδή που θέλω. Ορίζουμε εννοείται διαστάσεις. Και πλέον θα δούμε ότι στο δέντρο έτσι, αυτού του part έχει οριστεί αυτό το sketch και μπορώ να το κάνω με το ονομασία
έτσι ώστε πάντα να το αναγνωρίζω έτσι από τη βιβλιοθήκη των profiles. Το κάνουμε hide να μην φαίνεται κιόλας, όπως είναι και τα υπόλοιπα. Και πλέον έχει προσθεθεί και αυτό. Το έχω ονομάσει door profile. Εδώ πέρα θα το σταματήσω λίγο να πούμε το εξής. Τώρα μόλις ανοίξουμε ένα panel και έρθουμε και προσθέσουμε αυτό το προφίλ, ουσιαστικά το σημείο που φέρνω τον κέρσορά μου, εδώ πέρα δηλαδή, είναι ουσιαστικά το σημείο 0, έτσι όπως φαίνεται εδώ πέρα, όπου έχω ορίσει στην πραγματικότητα έτσι, τους άξονές μου και είχα δημιουργήσει το προφίλ, το sketch. Οπότε λοιπόν το σημείο που φέρνω τον κέρσορά μου είναι αυτό το σημείο. Άρα λοιπόν μόλις το κάνω drag and drop και το σύρω, θα δούμε ότι εφαρμόζεται σε αυτό το σημείο. Θα το δούμε και από αυτή την όψη. Τώρα εδώ πέρα υπάρχουν κάποιες ρυθμίσεις που δείχνω. Το αν θα εξέχει η κατεργασία στην είσοδο και την έξοδο ουσιαστικά της κατεργασίας, αριστερά και δεξιά δηλαδή. Ή αν θα υπάρχει κάποιο offset στον χ άξονα ή στον z. Οπότε πολύ γρήγορα έχω τέτοια profiles ήδη έτοιμα και ουσιαστικά τα κάνω drag and drop έτσι και τα εφαρμόζω. Είναι μια αρκετά σημαντική βιβλιοθήκη που πολλοί δεν έχουν δώσει την πρέπον σημασία στην πραγματικότητα, αλλά θεωρώ ότι είναι αρκετά βοηθητική. Οπότε εδώ πέρα βλέπουμε έχω κάνει ένα offset, οπότε μετακινείται το προφίλ. Επίσης θα δούμε ότι αυτό το προφίλ στην πραγματικότητα δημιουργεί μια εντολή η οποία ονομάζεται cut sweep. Πράγμα που σημαίνει ότι αυτή η εντολή έχει και κάποια sketch μαζί της. Άρα λοιπόν ανά πάσα στιγμή μπορώ να επεξεργαστώ και αυτά τα sketch. Άρα στην πραγματικότητα να επεξεργαστώ και περαιτέρω αυτό το προφίλ, έτσι. Η διάσταση 50 που φαίνεται είναι αυτό το offset που είχαμε ορίσει προηγουμένως. Οπότε πάλι εδώ πέρα το κάνω edit για να δούμε λίγο και τις υπόλοιπες λειτουργίες. Αν θέλουμε το offset εδώ πέρα μπορούμε να το κάνουμε 0, από αριστερά και από δεξιά. Οπότε πλέον η κατεργασία έρχεται κατά αυτόν τον τρόπο. Όπως είπαμε μπορούμε να κάνουμε offset στο χ άξονα και αν χρειάζεται στον z. Εδώ πέρα θα δούμε ότι βγαίνει έξω το σχέδιο, οπότε το βάζω ξανά 0. Και στη συνέχεια θα δούμε ότι πλέον μπορούμε να, όπως είπα, να αλλάξουμε ξανά, να επέμβουμε ξανά στο sketch μας. Άρα λοιπόν αν θέλω να το προσαρμόσω το sketch πάλι μπορώ, έτσι, και από αυτό το σημείο. Άρα λοιπόν από εδώ πέρα πάλι μπορώ να έρθω να αλλάξω τις διαστάσεις του sketch και να το τροποποιήσω. Οπότε προσαρμόζεται και το προφίλ. Οπότε αυτό και για τη βιβλιοθήκη των profiles. Και πάμε να δούμε έτσι το τελευταίο βίντεο που έχω ετοιμάσει, όπου είναι το Panel Manager. Το Panel Manager είναι μια εντολή στην καρτέλα του Eswood Design, όπου μπορούμε να ορίζουμε αυτόματα υλικά, κατεργασίες και άξονες σε αρχεία SolidWorks. Τι εννοούμε σε αρχεία SolidWorks? Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις όπου οι χρήστες έχουν δημιουργήσει ένα αρχείο SolidWorks έτσι, χωρίς την χρήση των εντολών Eswood. Οπότε αυτά τα αρχεία SolidWorks λοιπόν μπορεί να μην είναι πάντα στις σωστές, να μην έχουν τους σωστούς άξονες μάλλον, έτσι ώστε να τα πάρουμε μετά για να τα πάμε στο CNC. Οπότε αυτό το σχέδιο είναι μια τέτοια περίπτωση όπου έχει δημιουργηθεί με εντολές SolidWorks, δεν έχει δημιουργηθεί με καμία εντολή Eswood. Οπότε εδώ πέρα αν ανοίξουμε ένα panel θα δούμε ότι οι άξονες χ/z είναι στην πραγματικότητα λάθος και δεν έχει και κατεργασίες CAM για το CNC, έτσι. Το ότι οι άξονες χ/z είναι λάθος, όπως καταλαβαίνετε, θα μας δημιουργήσει πρόβλημα στη συνέχεια όταν θα έρθουμε να τοποθετήσουμε αυτό το κομμάτι στο CNC. Άρα λοιπόν οι άξονες πρέπει να είναι σωστοί. Οπότε εδώ πέρα υπάρχει η εντολή, όπως είπαμε, Panel Manager,
όπου υπάρχει εδώ πέρα ένας αλγόριθμος όπου στην ουσία ορίζουμε ότι το body selection θα είναι το biggest body και ουσιαστικά θα ελαχιστοποιήσει τον άξονα Χ. Οπότε στην πραγματικότητα θα μου φέρει τους άξονες όπως τους θέλω, όπως αρχίζουμε δηλαδή και δουλεύουμε με το Eswood. Θα το δούμε και στην πράξη. Στη συνέχεια βλέπουμε ότι αναγνωρίζει εδώ πέρα όλα τα πάχη των panels. Οπότε εδώ πέρα για παράδειγμα μου λέει ότι υπάρχουν panels τα οποία είναι με πάχος 10 χιλιοστά. Οπότε από εδώ πέρα, εφόσον ξέρω εγώ ότι είναι 10 χιλιοστά, μπορώ να πάω και να ορίσω ένα υλικό Eswood 10 χιλιοστών προφανώς. Οπότε έρχομαι εδώ πέρα, προσθέτω υλικό 10 χιλιοστά, πατάω το Start και έρχεται και προσαρμόζεται το υλικό. Οπότε εδώ πέρα, ό,τι panels με ενδιαφέρουν για να τα κόψω, για να τα πάω στο CNC μου, έρχομαι και τους ορίζω υλικά. Εδώ πέρα θα δούμε ότι έχουμε πάχος 20 χιλιοστά, ορίζω ένα υλικό 20 χιλιοστών, πατάω Start. Συνεχίζω, κάνω το ίδιο και για τα ποδαράκια. Εδώ πέρα θα δούμε ότι υπάρχουν και κάποιοι οδηγοί που είναι σε άλλο πάχος, όπου προφανώς για τους οδηγούς δεν με νοιάζει, δεν θα τους κόψω προφανώς στο CNC, οπότε μπορώ και να μην ασχοληθώ κιόλας με αυτούς, να μην ορίσω κάποιο υλικό. Στο επόμενο βήμα μπορούμε να ορίσουμε ποια είναι η top πλευρά ενός πάνελ και ποια είναι η front πλευρά ενός πάνελ, όπως επίσης μπορούμε να ορίσουμε και την κατεύθυνση των νερών. Οπότε από εδώ πέρα πάλι μαζικά μπορώ να κάνω και αυτή τη ρύθμιση. Στη συνέχεια, πολύ σημαντικό είναι να ορίσουμε μαζικά προγράμματα κοπής. Οπότε από εδώ πέρα επιλέγω ένα πάνελ από τη βιβλιοθήκη μου το οποίο έχει ήδη έτοιμα προγράμματα κοπής επάνω. Οπότε επιλέγω αυτά τα προγράμματα κοπής να γίνουν ουσιαστικά αντιγραφή σε όλα τα πάνελ του project εδώ πέρα. Οπότε μόλις επιλέξουμε το Start, βλέπουμε ότι τα προγράμματα έχουν εφαρμοστεί επάνω στα panels και πλέον ανοίγοντας ένα panel, το προηγούμενο αυτό που ανοίξαμε και πριν δηλαδή, θα δούμε ότι οι άξονες έχουν εφαρμοστεί σωστά μόλις κάνουμε edit panel. Άρα λοιπόν κατά αυτόν τον τρόπο θα τοποθετηθεί το panel μου επάνω στο CNC, άρα είμαι σωστός, έτσι ώστε να μπορούν να γίνουν και τα φάλτσα και οποιαδήποτε άλλη κατεργασία. Και θα δούμε πλέον ότι στο δέντρο των κατεργασιών, στο Eswood Cam, έχουν εφαρμοστεί όλες οι κατεργασίες μου. Οπότε θα δούμε ότι πολύ γρήγορα γίνεται αυτό το γόνιασμα, εξωτερική κοπή και γίνεται έτσι και το φάλτσο και τα φάλτσα. Και εννοείται ότι αν βγάλουμε και ένα Eswood report, το τελικό μας report, προφανώς το πρόγραμμα έχει κάνει εξαγωγή και όλα τα άλλα προγράμματα, έτσι, για το CNC μας. Αν ανοίξουμε λοιπόν το φάκελο για να τα δούμε από εκεί. Βλέπουμε ότι στο φάκελο Programs έχουν γίνει εξαγωγή όλα τα προγράμματα CNC. Επίσης θα δούμε ότι έχουμε σε λίστα όλα τα panels, hardware αν έχουν προσαρμοστεί, τα προγράμματα κοπής ξανά τα βλέπουμε σε αυτή τη λίστα. Οπότε βλέπουμε ότι κάποιος αν έχει αρχίσει και έχει δημιουργήσει κάποιο αρχείο χωρίς τις εντολές του Eswood, εννοείται ότι πάλι μπορεί να το προσαρμόσει στο σχέδιό του και να το στείλει για παραγωγή. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα, ελπίζω να μην σας κούρασα. Παρακαλώ, αν υπάρχουν ερωτήσεις. Στο ενδιάμεσο θα ήθελα πάλι να βγάλετε τα κινητά σας και να σκανάρετε το παρακάτω QR. Είναι για την αξιολόγηση έτσι, της παρουσίασης. Και εννοείται ότι μπορείτε να μας δώσετε feedback για το τι νέο θέλετε να δείτε έτσι, σε επόμενο webinar. Οπότε, αν θέλετε πάρτε έτσι 2 λεπτά να το συμπληρώσετε και εννοείται ότι ακούω ερωτήσεις αν υπάρχουν.